Περί αίρεσης πρόκειται, σύμφωνα με τους ειδικούς. Είναι μία αίρεση, η οποία οι άνθρωποι και τα μέλη της δεν τρώνε φαγητό, δεν πίνουν και ζουν μόνο με τον αέρα. Αυτή η αίρεση λοιπόν ήρθε και στην Ελλάδα, συναγερμό στις ελληνικές αρχές. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον κύριο Γρηγοράκο, τον γνωστό διατροφολόγο. Καλησπέρα σας, κύριε Γρηγοράκο. Καλησπέρα, κύριε Καμπούλη, καλησπέρα. Για πείτε μας τώρα, μπορεί άνθρωπος να μην τρώει, να μην πίνει και να ζει μόνο με τον αέρα? Καλά, αυτό είναι μάλλον μια ουτοπία. Δεν νομίζω ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι είναι μια, ενδεχομένως μια πρόσκαιρη στάση διατροφής, η οποία βεβαίως πάντα εγκυμονεί κινδύνους, σοβαρός δεύτερος για την υγεία. Και θεωρώ ότι όλη αυτή η ψυχαναγκαστική συμπεριφορά που συνοδεύει την εισαγωγή, αν θέλετε, κάποιων ανθρώπων και την αιμονή σε αιρετικές οξασίες, θεωρώ ότι μπορεί τέλος πάντων να δημιουργήσει διάφορα προβλήματα επικίνδυνα και για την υγεία του ατόμου, αλλά και βεβαίως για το σύνολο του περιβάλλοντος στο οποίο ζει, διότι καταλαβαίνετε ότι τις επιπτώσεις μιας υποσυντηστικής κατάστασης θα κληθεί να τις υποστηρίξει και να τις πληρώσει το ίδιο το περιβάλλον. Να πούμε ότι είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, κύριε Γρηγοράκο. Είναι ένα θέμα το οποίο μιλάμε για μια σέχτα, μιλάμε που έχει αναπτυχθεί σε πάρα πολλές χώρες. Είχαμε το θάνατο αρκετών ανθρώπων. Περίπου 60 άνθρωποι εξετάζει η αστυνομία στο εξωτερικό ότι πέθαναν από αυτήν έτσι την αίρεση. Η οποία λέγεται οι αναπνευστές. Και την πόρτα της Ελλάδας, πώς αναφέρονται? Οι αναπνευστές. Δηλαδή, πόσο χρονοδιάγραμμα έχουν που πίνουν νερό? Ακούστε λίγο. Δεν είναι η πρώτη φορά που πεθαίνουν άνθρωποι. Κάτι λέει ο κύριος Γρηγοράκος, παρακαλώ. Σας ακούω, κύριε Γρηγοράκο. Ναι. Γρηγοράκης, παρακαλώ. Γρηγοράκης, ακούω. Δεν είναι λοιπόν η πρώτη φορά που πεθαίνουν άνθρωποι οι οποίοι μετέχουν σε αιρετικές δοξασίες και έτσι αιρέσεις κτλ. Θα θυμίσω διάφορα αυτοκτονικά επεισόδια που έχουν συμβεί μέσα από αιρέσεις. Επομένως, κάποιος ο οποίος εστερνίζεται την ιδεολογία μιας τέτοιας αίρεσης, εννοείται ότι οδηγείται προς αυτοκτονική συμπεριφορά. Αυτό είναι δεδομένο. Δημήτρη, εδώ πέρα με το ρεπορτάζ που διαβάσαμε. Λέει ότι μια κυρία, ας πούμε, κάνει μια μαρτυρία ότι εγκυμονούσα και έφαγε, λέει, μια φορά στους 9 μήνες. Είναι δυνατόν να ισχύει αυτό το πράγμα? Δεν μπορεί να συμβαίνει. Δηλαδή, όσο μπορεί και με συμπληρώματα και δεν θα περάσει το τρίμηνο δεδράμινο, αλλά και πάλι όμως τα προβλήματα υγείας τα οποία θα προκληθούν είναι ανεπανόρθωτα. Μάλιστα. Και θα σας θυμίσω την περίπτωση της φίλης μας, της Ρενάτης Καραγιάννη, που πρόσφατα αποβίωσε. Και η οποία καταλαβαίνετε ότι μια χρόνια υποσυντηστική διαδικασία την έφερε στο θάνατο. Αργά ή γρήγορα αυτό θα συμβεί. Δεν υπάρχει. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι είναι επικίνδυνο. Είναι απόλυτα επικίνδυνο. Αυτοί υποστηρίζουν. Τα άτομα τα οποία ενστερνίζονται την ιδεολογία τη συγκεκριμένη δεν είναι υγιή άτομα. Είναι υποπαθή ψυχιατρικά άτομα. Και ψυχιατρική αυτή σφαίρα κρίνει η αντιμετώπιση του. Κύριε Γρηγοράκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε και τον πατέρα Τσάκαλο να μας πει, γιατί μιλάμε για μία αίρεση. Δεν είναι μία μόδα, είναι μία αίρεση. Πατέρα Τσάκαλε, ένα σχόλιο για να κλείσουμε. Γεια σας, κύριε Καμπούλη. Αίρεση σημαίνει στον χριστιανισμό η διαφωνία περί το δόγμα. Εκείνο που αγκαλιάζει τον κόσμο ολόκληρο είναι η Ορθόδοξος Καθολική Εκκλησία, η οποία έχει ιερούς κανόνες, 9 συνόδους, οικουμενικές, και καθορίζει εκεί πώς πρέπει να ζει ο άνθρωπος, κατά τρόπον Ορθόδοξων. Και επιλύει το θέμα. Εκτός από τους υπέρ θρησκευόμενους που πάνε στο Άγιον Όρος και ασκητεύουν, τρώνε λίγο, κάνουν προσευχή όλη την ημέρα. Αυτό που λέει η αίρεση αυτή δεν θα πρέπει να συμβεί. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει με τον αέρα που το κοπανιστό που λένε αυτοί. Και επειδή στη χώρα του καπιταλισμού, ξέρετε, ο καπιταλισμός δεν νικέται, ανατρέπεται. Στην Αμερική βρούνε χιλιάδες αιρέσεις. Στην Ελλάδα εγκύνουν περίπου τις 300 αιρέσεις, για τις οποίες έχει γράψει ο πατήρ Αντώνιος Αλευριζόπουλος και ο Κυριάκος Τουρός ασχολείται με αυτές. Είναι καταστρεπτικές. Στην Αμερική, για να γίνει κανείς παπάς, μετά τον Μάνσον που αυτοκτόνησε 60-70 άνθρωποι στο δάσος, μερικοί που πέφτουν από τις γέφυρες, απογορεύεται από την Αμερικανική νομοθεσία να γίνει παπάς εάν δεν περάσει από ψυχία του. Μάλιστα. Πατέρα Τσάκαλε. Το γεγονός αυτό είναι καταστρεπτικό
και στην Ελλάδα έχουν επιπέσει. Γιατί η Ελλάδα είναι έθνος ομόαιμων και ομόδοκλων. Μάλιστα. Και δεν μπορούν να περάσουν εδώ στην Ελλάδα. Ένα θέμα είναι που ασχοληθούμε και τις επόμενες εκπομπές μας, πατέρα Τσάκαλε, σε ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει δυστυχώς αίρεση με κορυφή τη Μασονία, η Μασοναρία, η οποία κυριαρχεί τον τόπο αυτό. Μάλιστα. Είπατε κάτι όμως, για να είπε ο κύριος Φλαπουράρης, ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι σήμερα που να τρώνε από τα σκουπίδια. Παρακαλώ τον κύριο Φλαπουράρη να κατέβει από το ρωτηρία που ανέβηκε και δεν κατέβηκε ποτέ στο ισόγειο, να κατεβεί να το κάνω μια βόρτα στη Δυτική Αττική, να δει αν υπάρχουν άνθρωποι, αν τρώνε από τα σκουπίδια ή όχι. Και να του πούμε, να του πω εγώ ποιος είναι αριστερός και τι πρέπει να κάνει ο αριστερός. Και αριστερός σημαίνει αυτός που υπηρετεί τον άνθρωπο, τη ζωή και την πατρίδα. Δυστυχώς αυτά δεν γίνονται. Αν δεν υπάρξει κοινωνική δικαιοσύνη, με λόγια δεν χορταίνει ο κόσμος, κύριε Καπούρη. Πατέρα Τσάκαλε. Όσον αφορά τη Μύκονο, πρέπει να κλείσουμε. Να κλείσουμε, κύριε Καπούρη. Καλό απόγευμα, καλό Σαββατοκύριακο. Την αγάπη μας, να είστε καλά, πατέρα Τσάκαλε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Επιστρέφουμε σε λίγο. Όπως...